Ντρέπεστε για τις ξηρές και ταλαιπωρημένες φτέρνες σας. Το τραχή και σκασμένο δέρμα σκίζει το καλσόν σας. Πονάτε διαρκώς εξαιτίας ρόζων και κααλών. Τώρα υπάρχει τρόπος να αποκτήσετε όμορφα πέλματα. Περιποιηθείτε τα άκρα σας με τον πιο εύκολο τρόπο. Σας παρουσιάζουμε το Pedispa Pro για να αποκτήσετε απαλές φτέρνες και περιποιημένα άκρα στο λεπτό. Οι περιστρεφόμενοι κύλινδροι απομακρύνουν το σκληρό και ξηρό δέρμα, ενώ αφήνουν τις σκασμένες φτέρνες απαλές και λίες. Αποκτήστε στη στιγμή πέλματα απαλά σαν μετάξι. Βάλτε το Pedispa Pro σε λειτουργία και περάστε το πάνω από την προβληματική περιοχή. Το μυστικό κρύβεται στον κύλινδρο με ειδική επικάλυψη, που αφαιρεί ανώδυνα το ξηρό δέρμα και τους επίμονους κάλους, κάνοντας 60 περιστροφές το δευτερόλεπτο. Είναι πολύ εύχριστο, ευχάριστο κατά τη χρήση και χαρίζει στα πέλματά σας απίστευτη απαλότητα. Μαζί με κάθε Pedispa Pro διατίθεται ένα βουρτσάκι καθαρισμού της συσκευής και μία ανταλλακτική κεφαλή, η οποία πλένεται και επαναχρησιμοποιείται. Είναι ιδανικό για την περιποίηση των άκρων στο σπίτι, εύκολα και γρήγορα. Αποκτήστε υπέροχα πέλματα με το Pedispa Pro.